Θέλω να ακούσω και λίγο το κοινό όμως. Σας ακούω. Κύριος Καηλάνης. Ελάτε σε μικρόφωνο. Πάω στο κοινό. Λέγομαι Κωνσταντίνος Καηλάνης, είμαι πολιτικός μηχανικός και είμαι δημότης Πικερδίου. Ζω εδώ με την οικογένειά μου χρόνια και θέλω να σας πω ότι έχω μια αρκετά μεγάλη πείρα πάνω σε έργα, σε θέματα τεχνικά, δήμων και κοινοτήτων, καθώς ότι υπήρξα τεχνικός σύμβουλος νομάρχη Ανατολικής Αττικής επί σειρά ετών και στη συνέχεια υπήρξα και προϊστάμενος στην περιφέρεια, στα δημόσια έργα και διευθυντής στις τεχνικές υπηρεσίες κατασκευής της περιφέρειας σε όλη την Αττική. Καταρχάς λοιπόν, εδώ θα σας πω ότι η απόφαση η οποία πάρθηκε από την Οικονομική Επιτροπή, μάλιστα κάναμε και θα θέσαμε την ημέρα εκείνη και ένα συγκεκριμένο υπόμνημα στην Επιτροπή της κοινότητας του Πικερμείου, είναι παράνομη διότι παραβαίνει τον νόμο του 2005, ο οποίος είναι σαφέστατος ότι πριν να πάρθει οποιαδήποτε τέτοια απόφαση είναι υποχρεωτικό να ενημερώνονται πλήρως οι δημότες, και στη συνέχεια να έχουν το δικαίωμα να εκφέρουν τις απόψεις τους, οι οποίες απόψεις τους είναι υποχρεωτικά δεσμευτικό να λαμβάνονται υπόψη στις αποφάσεις της συγκεκριμένης επιτροπής. Ούτε το ένα λοιπόν έγινε, ούτε το άλλο. Σε συνδυασμό όλων αυτών λοιπόν έρχεται ο ίδιος ο Δήμος με την τεχνική υπηρεσία του και συντάσσει μία εισήγηση επάνω στην περιβαλλοντολογική μελέτη, η οποία έχει υποβληθεί από το Υπουργείο και η οποία δεν έχει μόνο βρήθει διαφόρων, ας το πούμε το λιγότερο, δεν είναι πλήρης, ας το πούμε πιο κομψά. Και εν πάση περιπτώσει είναι αντίθετη, αναδεικνύοντας τα σημεία στα οποία η συγκεκριμένη μελέτη, την οποία εξετάζει, δημιουργεί πρόβλημα στην ποιότητα ζωής των δημοτών, δηλαδή στην ποιότητα ζωής τη δικιά μας και των οικογενειών μας, η οποία είναι παράβαση του συντάγματος και του ελληνικού και του ευρωπαϊκού, το οποίο είναι σαφέστατο και λέει ότι η ποιότητα ζωής των πολιτών είναι υπεράνω κάθε επιχειρηματικής δραστηριότητας. Αυτή λοιπόν η ΕΜΕΒΑ είναι επιχειρηματική δραστηριότητα. Και εμείς είμαστε οι πολίτες οι οποίοι βαλόμεθα στην ποιότητά μας, εμείς και η οικογένειά μας, χωρίς να έχουμε ούτε κατά τον νόμο μας δίνει το δικαίωμα να εκφέρουμε άποψη. Αυτό και φτάνω σε ένα σημείο που ακούστηκε εδώ ότι η απόφαση αυτή πέρασε από την περιφέρεια και έγινε αποδεκτή. Βεβαίως οι αποφάσεις περνούν από την περιφέρεια και γίνονται αποδεκτές. Όμως, όταν έχουν εφαρμόσει τον νόμο, διότι ο νόμος και το Σύνταγμα είναι υπεράνω κάθε απόφαση της περιφέρειας ή οποιοδήποτε άλλο οργάνου. Είμαστε λοιπόν εδώ γιατί ανησυχούμε για τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας και την ίδια τη ζωή μας. Και δεν έχουμε το δικαίωμα που μας το δίνει ο νόμος να τοποθετηθούμε. Και ακούω στις συζητήσεις τώρα και λένε να γίνει ότι έχει γίνει αποδεκτή και είναι πλήρης κλπ. Τι θα πει αυτό το πράγμα? Αυτό δεν καταλαβαίνω τι νόημα έχει. Εκτός αυτού υπάρχει και το άλλο θέμα, ότι μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία η οποία έχει γίνει και την οποία εγώ προσωπικά πήγα στο Ελεκτικό Συμβούλιο του κράτους με όλα τα στοιχεία, προκύπτουν πράγματα τα οποία είναι απαράδεκτα, επικώς απαράδεκτα. Το Ελεκτικό Συμβούλιο του κράτους κάνει έλεγχο κατασπατάλησης του δημοσίου χρήματος.
ο οποίος προέκυπτε απόλυτα από όλες τις ενέργειες οι οποίες τέθησαν υπόψη. Εν κατακλείδη, για να μην σας κρατάω περισσότερο χρόνο, εκείνο το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι να βρούμε επιτέλους, χωρίς πρόθεση αντιδικιών, να βρούμε έναν τρόπο να σώσουμε την παρτίδα που λένε, να σώσουμε την περιοχή μας. Να βάλουμε όλοι οι πλάτες, γιατί διάβασα και ένα άρθρο του προηγούμενου δημάρχου στο ίντερνετ ότι παραπλανήθηκε, λέει, για να οδηγηθεί σε αυτές τις αποφάσεις. Εφόσον λοιπόν παραπλανήθηκε και το δέχομαι, να έρθει και εκείνος μαζί, όλοι μαζί να βοηθήσουμε, ώστε η περιοχή μας να είναι ένας τόπος να αξίζει να ζει και να μπορεί να ζει η οικογένειά μας και εμείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Του προηγούμενου δημάρχου, του κύριου Κουρνού. Ναι, ναι. Αν είναι παραπληκτική, δεν θα έκανα αυτά που έκανα. Γεια σας, λέγομαι Καλβογιαννάκης Γεράσιμος και είμαι δημότης του Δήμου Ραφίνας Πικερμείου. Είμαι μηχανικός πληροφορικής και ζω στην περιοχή πάνω από 20 χρόνια. Θέλω να αναφερθώ λίγο στο... Καταρχάς, ο λόγος που είμαστε όλοι εδώ και ο λόγος που θέλετε να τροποποιήσετε αυτή την απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής, στην οποία πρόεδρος ήταν η κυρία Τσεβά εκείνη την περίοδο, είναι πάρα πολύ σωστός και αυτός είναι ο σωστός τρόπος που πρέπει να κινηθούμε ασχέτως των παρεμβάσεων που έχουμε δεξιά-αριστερά να αναβληθεί, να μην γίνει, να μην προχωρήσει. Κυρία Τσεβά, βγάλατε ένα χαρτί και είπατε ότι βάσει αυτού του χαρτιού, κυρία Τρεζοπούλου, το έχετε εσείς αυτό το χαρτί με το... Λοιπόν, έχετε την καλοσύνη για ένα λεπτό. Βγάλατε λοιπόν αυτό το χαρτί. Ναι. Το οποίο, βάσει του οποίου είπατε ότι σας δόθηκε με αυτό το διαβιβαστικό η εντολή να συγκληθεί η Οικονομική Επιτροπή και να πάρει την απόφαση να αποδεχθεί αυτά που αποδέχτηκε. Άκουσα από τον κύριο Δήμαρχο, τον πρώην κύριο Δήμαρχο, να λέει ότι εσείς πήρατε την απόφαση. Αυτό το χαρτί όμως διαβάζω, το οποίο ήρθε λέγοντας ότι με απόφαση της Εκτελεστικής Επιτροπής του ΕΣΔΑ. Όμως ο κύριος Μπουρνούς εκείνη την περίοδο είχε διτή ιδιότητα. Ήταν και δήμαρχος της Ραφίνας Πικερμείου, ήταν και μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής του ΕΣΔΑ. Άρα όταν σας έδιδε αυτό το χαρτί, ήξερε τι θα ήθελε να κάνετε. Είχε προηγηθεί αυτό εκεί. Ορίστε. Είχε προηγηθεί και αυτό που είχε πάρει την απόφαση. Εντάξει, δεν το έχω δει αυτό. Εν πάση περιπτώσει, καλό είναι να το έχουμε γι' αυτό. Άρα λοιπόν, όταν σας ήρθε αυτό το χαρτί, ήταν όλα κανονισμένα, ήταν όλα τακτοποιημένα, είχε ήδη αποδεχθεί ο ΕΔΣΝΑ ότι θα γίνει στο Δήμο Ραφίνας Πικερμείου, διότι ο Δήμος Ραφίνας Πικερμείου δέχθηκε όταν τον Μαρκόπουλο είπε όχι και είπε στο δικό μου Δήμο. Και ως μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής του ΕΔΣΝΑ, ο κύριος Δήμαρχος, τότε, ασφαλώς και γνώριζε κάθε βήμα πριν φτάσει στο Δήμο. Επίσης, το σημαντικό είναι, το οποίο δεν υπόθηκε σε αυτό το τραπέζι εδώ, είναι ότι ο Δήμος λαμβάνει την εντολή από τον ΕΔΣΝΑ να τροποποιήσει τη σύμβαση και να αλλάξει τον όρο γη, ότι θα ζητήσουμε να πάρουμε γη για να φτιάξουμε αυτό το εργοστάσιο, με τον όρο ακίνητο. Διότι, όπως λέει κατακάθαρα η απόφαση μέσα, με τον όρο ακίνητο δίνουμε τη δυνατότητα η γη να έχει και κτίσματα. Άρα λοιπόν ερχόμαστε και αλλάζουμε τον όρο γη, που στο Δήμο Μαρκοπούλου η σύμβαση έλεγε γη, ενώ σε εμάς έλεγε κτίσματα, διότι ο χώρος αυτός είχε ήδη συζητηθεί και είχε ήδη τοποθετηθεί όλος ο μηχανισμός να πάμε στον χώρο αυτό. Ο χώρος αυτός λοιπόν έχει ένα κόστος 7 εκατομμυρίων, εκ των οποίων αν δεν απατώμε, τα 6.300 περίπου είναι τα κτίρια και τα 700 χιλιάρικα είναι η γη.
σε 2 μήνες από την απόφαση του ΕΔΣΝΑ, ο οποίος έλεγε να αλλάξω τη γη σε ακίνητο, σε 2 μήνες από αυτή την απόφαση, στέλνει χαρτί στο Υπουργείο Πολιτισμού ο ΕΔΣΝΑ, όπου μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής ήταν ο πρώην Δήμαρχος, και ζητάει από το Υπουργείο Πολιτισμού να γκρεμιστούν και να κατεδαφιστούν τα κτίρια για τα οποία 2 μήνες πριν είχε πάρει απόφαση να αλλάξει τη λέξη γη με τη λέξη ακίνητο. Όλα αυτά λοιπόν είναι κάτι τα οποία τάχεται, είναι καταγεγραμμένα, είναι στη διάβγεια, μπορούν όλοι οι δημότες να τα έχουν. Λυπάμαι πάρα πολύ για τον εαυτό μου που ως δημότης δεν ερχόμουν όλα αυτά τα χρόνια κάθε χρόνο εδώ, κάθε συμβούλιο εδώ. Αλλά όμως δυστυχώς τα πιο πολλά ήταν τηλεφωνικά. Δεν μπορούσα ποτέ να τα καταλάβω τι γινόντουσαν. Δεν μπορούσα ποτέ να ενημερωθώ. Και εις βάρος μου χτίστηκε όλη αυτή η ιστορία, όχι εις βάρος εμού, εις βάρος όλων αυτών των ανθρώπων. Χτίστηκε αυτή η ιστορία, η οποία τελικά τι ήτανε, αποδείχθηκε και από την ίδια την προηγούμενη δημοτική διοίκηση, πεδρά. Γιατί βγήκαν οι ίδιοι 2 μήνες πριν, όταν είδαν τη χιονόμπαλα να αρχίζει να κατεβαίνει και να τους περικυκλώνει, βγήκαν και είπανε κάναμε λάθος. Παραπλανηθήκαμε. Σας παρακαλώ λοιπόν πάρα πολύ για να τελειώσω, δεν θα πω τίποτε άλλο. Αυτό για το οποίο ήρθατε να κάνετε σήμερα και να αποφασίσετε, να το κάνετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα δώσουμε και την έκθεση της ποιότητας ζωής. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μετράει ο χρόνος που όταν μιλάει ο κ. Σκυτάρας, δεν ξέρω. Ευχαριστώ. Πρώτα απ' όλα δεν άκουσα καμία πρόταση τι θα γίνει εδώ με την Άβρα. Δεύτερον, θέλω να πω ότι καμία διοίκηση, καμία κοινωνία δεν πάει μπροστά με φοβίες. Εμείς έχουμε και λειτουργούμε περίπου από την περίοδο 1990 ένα ΣΜΑ δίπλα στον αστικό ιστό της Διασταύρωσης, μιας περιοχής με 3.500 κατοίκους, απόσταση περίπου 300 μέτρα από το δικό μου σπίτι. Ποτέ ως κάτοικος, όχι ως δήμαρχος, ως κάτοικος, δεν διαμαρτυρήθηκε για τη λειτουργία, για αυτού της εγκατάστασης, για τη συνολική λειτουργία του τότε Δήμου Ραφίνας και μετέπειτα του Δήμου Ραφίνας του Γερμίου. Επίσης, είμαστε η διοίκηση που απέναντι στις φοβίες που είχαν όλες τις προηγούμενες διοικήσεις, πήγαμε μπροστά και σήμερα υλοποιείται η αποχέτευση στο Δήμο μας. Όταν εδώ πέρα ήταν 200 από κάτω, όχι σαν τους ανθρώπους εδώ πέρα που είναι ήσυχοι, αυτοί που ήταν 200 οι οποίοι καταδιώσαν τα παιδιά μας, λες και φέραμε τον καρκίνο, όταν τα λίμματά τους πηγαίναν στη θάλασσά μας και κυκλοφορούσαν στους δρόμους. Και τότε εμείς ξεπεράσαμε τις φοβίες. Σε κάποιο δημοτικό συμβούλιο πρέπει, μετράει ο χρόνος να μιλάει και ο Σκυτάρας, να ξέρω. Όταν μου το πείτε, μιλάω 2 λεπτά και λέω ό,τι θέλω. Δεν ρωτάω τον κύριο Σκυτάρα. Σιγά μη σε έχω βάλει ελεγκτή μου. Δεν τρέπεσαι. Γιατί μιλάς πάνω σε έναν άνθρωπο που μιλάει. Δεν σέβεσαι διαδικασίες. Θέλεις να μιλάω όταν μιλάς εσύ. Τι νομίζεις ότι μπορείς να με εμποδίσεις? Εσείς το επιτρέπετε, κύριε Πρόεδρος. Ναι, θα σου κάνω παρατήρηση γιατί δεν σου κάνω. Λέγει τι να δει. Σας παρακαλώ πολύ, ελάτε να τελειώσουμε. Πάλι εγώ φταίω, πάλι εγώ φταίω. Και εσείς φταίτε, κύριε. Ναι, και εγώ φταίω. Όταν μιλάει άλλος πάνω σε μένα, φταίω εγώ, βεβαίως. Και εσείς φταίτε. Βεβαίως φταίω εγώ. Γιατί ενοχλούνε. Και τώρα μια διοίκηση φοβάται αυτό που γίνεται σε όλη την Ευρώπη. 9.000 ΜΕΒΑ λειτουργούν μέσα στις πόλεις στη Γερμανία. Δεν ψάχνουν καμιά έρημο να τις βάλουν. Η διαχείριση γίνεται μέσα στον αστικό ιστό. Μέσα στον αστικό ιστό δεν δημιουργούν κανένα πρόβλημα και εδώ πέρα την παρουσιάζουν σαν έκτρωμα. Είναι ντροπή για μας που ξέρουμε. Έτσι. Εγώ καλώ το Δημοτικό Συμβούλιο να στείλει μια αντιπροσωπεία από το Δήμο σε όποια χώρα της Ευρώπης θέλει. Και αν έχει βρει ένα ερημικό σημείο που λειτουργεί μια ΜΕΒΑ, να πάμε να μου το δείξει.
να έρθω κι εγώ. Είναι μέσα στις πόλεις, μέσα στο κεντρικό αστικό ιστό. Λοιπόν, αφήστε σας λέω, εντάξει είπα μέσα σε αστικό ιστό, δεν είπα σε χωράφια. Λοιπόν, κυρία Πρόεδρε, δεν μετράει ο χρόνος, έτσι. Λοιπόν, επομένως, αυτή η διοίκηση, η καινούργια διοίκηση δείχνει φοβίες απέναντι σε μια περιβαλλοντική διαχείριση. Ναι, σας χρεώνω ότι στέλνετε τον τόπο πίσω. Πάρτε ό,τι απόφαση θέλετε, εμείς, σαν δημοτική παράταξη, στέλνουμε τον τόπο μπροστά. Όποιος θέλει να το στείλει πίσω, θα περιμένει χρόνια όπως υλοποιείται τώρα η αποχέτευση. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε σε ψήφιση. Ο κύριος Κάρλος. Την απόφαση της ποιότητας ζωής. Ναι ή όχι. Όχι. Ο κύριος... Μην κάνουμε διάλογο. Γι' αυτό ρωτώ. Ναι ή όχι. Είναι πολύ απλό. Ο κύριος Αρακυλής. Ο κύριος Λουκάτος. Ο κύριος Μπατάλης. Ο κύριος Κατσουλάκης.